Τα πρόβατα ζωή είχαν στα λικούδια. Έντανε πετσίν και στούδια. Με τον φόβον κίνταν, με τον φόβον σκούνταν, νέα να βόσκουνταν, νέα να κοιμούνταν. Η κυβέρνηση το είχαν σορμάν. Αποφάσισαν σαν το απάν τέλος να βάλει στην αδικία. Σε αυτά και η κυβέρνηση αναδουλία. Εσέρεψαν συμβούλιο, κάθονταν, νουνίζνε, θα βγάλουν νόμο, πρέπει να αποφασίζουν. Στο συμβούλιο να το κάμποσα λικούδια είναι. Βέβαια και τα λικούδια όλα έναν κίνε. Κάποια σοκοπάθ σουμά ήσυχα κίνταν τα καημένα, όντες είναι χορτασμένα. Τα πρόβατα παρακαλούνε, αλλά και τα λικούδια κάπως πρέπει να ζουνε. Η απόφαση έτωνα οίκον. Αν κάτι παράνομον εφτάει ο λύκον, αν το κοπάθ σουμών και κάποιον πρόγατον πληγών, το πρόγατο να το ασπέρατον ασιαχάν και κουβαλίατον στο δικαστήριο, σάλο τορμάν. Και ξέρω, αν τα πρόγατα κάτι να εφτάγνε πορούν, ούσα τώρα τα λικούδια πρόγατα σορμάνια κουβαλούν. Όντες κυβερνούνε τα λικούδια και στα δικαστήρια είναι αλεπούδια, τάχαρον το πρόγατον το να εφτάει, με τα παράπονα θε πού να πάει.